Καλώς ορίσατε στο τελευταίο tutorial του μαθήματος ΤΑΦΠΙΕ. Μπαίνω κατευθείαν στο θέμα, ξεκινάω να φτιάξω ένα οργανόγραμμα, έτσι. Εδώ μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτή η δεξιά η μπάρα, όπου πατάμε το βελάκι και πρέπει να είμαστε σε διάταξη διαφάνειας λογικά, διότι θα μας ζητάει, ας πούμε, να λέει τίτλος, κάτι ας πούμε κλπ. Εδώ κάτω έχει το οργανόγραμμα. Δηλαδή τα δύο τελευταία σίγουρα θα χρησιμοποιήσει αυτό και το πίνακα ή το διάγραμμα κλπ. Λοιπόν, εγώ ας πούμε θα τα κάνω σε περίπτωση που δεν τα βρίσκετε μόνο με τον τίτλο και θα εισάγω τα πράγματα. Οργανόγραμμα. Λοιπόν, από το μενού εισαγωγή, εικόνα, οργανόγραμμα, φέρνω ένα οργανόγραμμα. Εδώ γράφω τα ονόματα που χρειάζομαι. Δήμου. Αν πατήσω enter γράφω, συνεχίζω έτσι, ξέρω εγώ, γραμματεία, Μήτρου και αυτόν δεν τον χρειάζομαι. Εδώ όπως είμαι δεν μπορώ να τον κάνω delete που αναβοσβήνει δρομέας, θα πρέπει να πιάσω στην άκρη το πλαίσιο, να βγάλει τα κυκλάκια αυτά εδώ και να πατήσω τον delete και να φύγει. Ο βοηθός θα πρέπει να τον φτιάξω εδώ. Δηλαδή να κυκλώσω το βαϊνά και να κάνω εισαγωγή σχήματος βοηθός και βγαίνει εδώ. Τώρα σε περίπτωση που δεν το καταφέρετε, δηλαδή πάτε και είστε εδώ ας πούμε και κάνετε εισαγωγή βοηθός, κοιτάξτε που θα βγει εδώ. Μπορείτε άνετα ή να τον διαγράψετε ή να τον μετακινήσετε και να τον βάλετε εδώ πάνω στο βαϊνά και μπαίνει ακριβώς εδώ ο βοηθός. Okay. Γράφω εδώ πιπέρκου και πάει το οργανόγραμμα, είναι έτοιμο. Εισαγωγή, νέα διαφάνεια για καινούργια διαφάνεια. Αν θέλω να κάνω ένα πίνακα, να εδώ μου έχει ένα τίτλο και πίνακα, αλλά εγώ θα κάνω μόνο τίτλο. Για να δω, τίτλος και πίνακας φαίνεται έτσι. Ωραία. Επιτυχώντες, εισαγωγή πίνακας, ορίζω τις στήλες και τις γραμμές και νάτος ο πίνακας. Εδώ γράφω Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Βόλος, τι έχω γράψει εδώ, ναι τέλειο, 2007, 2008, 2009, βάζω τυχαία νουμεράκια, έτσι, για να το γράψω τον πίνακα και αν θέλω τώρα να κάνω στοίχηση επιλέγω όλο τον πίνακα. Εδώ θα σας βγει ένα πλαίσιο πίνακες και περιγράμματα. Σε περίπτωση που δεν σας βγει, ας πούμε ότι είμαστε έτσι, προβολή, γραμμές εργαλείων, πίνακες και περιγράμματα. Χλατς, πατάμε αυτό, κεντράρει κάθετα και πατάω και το κέντρο, στοίχηση στο κέντρο, κεντράρει και οριζόντια, οπότε τα έχω όλα στη μέση. Αν θέλω τώρα να κάνω ένα σχηματάκι, ας κάνουμε εδώ με το σχήμα αυτό, γράφω εδώ σχήμα, κάνω διπλό κλικ να βγει το σχήμα μου, πάμε, μην αργείς, ας γράψω μόνο την Αθήνα, έτσι, τα υπόλοιπα ό,τι δεν χρειάζομαι απλά τα μαυρίζω delete κατά το γνωστό τρόπο, τα χιονίζω. 2007, 2008, όπως βλέπετε ενημερώνεται αμέσως το εξελάκι. Λοιπόν, και έχει μείνει αυτό. Πατάμε εδώ σε μια λευκή περιοχή, έτοιμο και το σχήμα. Και αν θέλουμε να κάνουμε άλλη μια διαφάνεια, να έχει μόνο τίτλο, τέλος. Να το συνδυάσουμε να κάνουμε και ένα κουμπάκι. Τέλος, εάν θελήσω να εισάγω ένα κείμενο, σε περίπτωση που έχετε αυτή τη διάταξη, έτσι, εισαγωγή κείμενο τόσο απλά που είναι πλαίσιο κειμένο, βγαίνει ένα σταυρουδάκι και ξεκινάω και γράφω κείμενο. Αν θέλω το κείμενο να το κάνω υπερσύνδεσμο, το πιάνω έτσι, το μαρκάρω, εισαγωγή υπερσύνδεση,
Αν θέλω να πάω σε ιστοσελίδα, αναλόγως τι θα μας λέει η άσκηση, www, το γράφω εδώ, ingr, ενώ αν δεν θέλω ιστοσελίδα και θέλω κειμενάκι, από εδώ επιλέγω, έτσι, επιλέγω το φάκελο που θα είναι αυτό το κείμενο που θα μας λέει και ας πούμε ότι είναι ένα τέτοιο forms εδώ και πατάω OK. Λοιπόν, αν θελήσω τώρα να βάλω κουμπιά, κουμπιά ενεργειών, ας πούμε ότι θέλω να βάλω ένα κουμπί ενεργειών να πηγαίνει στην αρχή. Λοιπόν, το βάζω εδώ, το σχεδιάζω δηλαδή, η υπερσύνδεση είναι πρώτη διαφάνεια, ορίστε. Πρώτη διαφάνεια πάει αυτό. Αν θέλω να βάλω από την πρώτη διαφάνεια ένα κουμπάκι, μπορώ να βάλω που είναι κουμπιά ενεργειών, ας βάλω αυτό, το οποίο θέλω να μου πηγαίνει στην τρίτη διαφάνεια. Με το που το σχεδιάζω μου βγαίνει το πλαισιάκι και μπορούμε με το που θα πούμε διαφάνεια να μας βγάλει το πλαίσιο και να επιλέξουμε εδώ την τρίτη. Πάει και το κουμπάκι. Επίσης εδώ στην τελευταία διαφάνεια, αν θελήσω να βάλω την ημερομηνία, για παράδειγμα, κάνω εισαγωγή πλαίσιο κειμένο, τη βάζω εδώ, πάλι εισαγωγή, ημερομηνία και ώρα, έτσι, ορίστε, νάτικη ημερομηνία. Τι άλλο μου ζητάει να κάνω, στη δεύτερη διαφάνεια ένα κουμπί σύνδεσης, πολύ ωραία. Και τώρα αν θελήσω να κάνω εφέ, θα κάνω το εξής. Υπάρχουν εφέ εναλλαγής διαφανειών και κειμένων, ξεχωριστά αντικειμένων μέσα στη διαφάνεια. Για να αλλάζουν οι διαφάνειες, τρόποι εναλλαγής διαφάνειας, δηλαδή όπως αν πατήσω σε ένα, βλέπετε ότι όλη η διαφάνεια ξεκινάει με το εφέ αυτό. Αν θελήσω μόνο κάθε ένα αντικείμενο να κάνει εφέ, δηλαδή το τέλος ας πούμε, τότε θα πάω εδώ προβολή παρουσίασης και θα κάνω προσαρμογή κίνησης. Έτσι, επιλέγω για παράδειγμα το τέλος, εδώ, και λέω προσθήκη εφέ. Τι θέλω να κάνει με την είσοδο, θα μας λέει λογικά ένα εφέ, για παράδειγμα θα θέλει να κάνει σταδιακή σύνθεση. Οπότε το βλέπουμε σιγά σιγά, γίνεται το κειμενάκι και τελειώνει. Αυτό το κείμενο θέλουμε να κάνει είσοδος με περσίδες. Βάζω τα εφέ εδώ, περσίδες, ναι, μου το γράφει και τα λοιπά, ή μάλλον να βάλω το ρόμβο, ορίστε, κάνει τον ρόμβο σιγά σιγά, έτσι. Επίσης συνήθως βάζουμε μία κατεύθυνση να εμφανίζεται η ημερομηνία, είσοδος, εμφάνιση με κίνηση, έτσι, και μπορούμε να τη συνδυάσουμε από που θέλουμε να είναι. Αν επιλέξω εμφάνιση με κίνηση μου δίνει αυτές τις επιλογές, ας πούμε πάνω αριστερά, ορίστε, ξέρω εγώ, εμφανίζεται, και ταχύτητα, επειδή το έχει αναφέρει, μπορεί να αναφέρει πολύ μικρή για παράδειγμα και την επιλέγω. Οπότε βλέπω την ημερομηνία εμφανίζεται σιγά σιγά. Επίσης έχουμε κάνει, αν θελήσουμε να κάνουμε αυτή τη διαφάνεια ένα εφέ κίνησης, θα πάμε στον τρόπο εναλλαγής, αποκάλυψη από αριστερά για παράδειγμα. Εδώ όμως θα πρέπει να το εφαρμόσουμε σε όλες τις διαφάνειες και πατάω εφαρμογή σε όλες. Οπότε όλες οι διαφάνειες θα εναλλάσσονται με αυτόν τον τρόπο. Είναι διαφορετικό αυτό το εφέ. Αυτό το εφέ αλλάζει όλη η διαφάνεια, ενώ με τα εφέ κίνησης είναι λέξη προς λέξη. Αν θελήσω να κάνω, τι θέλω να κάνω τώρα, λέξη προς λέξη, ωραία, το έκανα αυτό, και φόντο, μορφή, ας επιλέξουμε το φόντο διαφάνειας, επιλέγω ένα χρωματάκι και το βάζω, αν θέλω σε όλες, αν θέλω μόνο σε μία. Και αν μας πει πρότυπο σχεδίασης, θα πρέπει να βάλω δημιουργία παρουσίασης από πρότυπο και επιλέγω ένα από αυτά. Οκ. Τέλος, άντε καλή επιτυχία και καλό πτυχίο.